Ξέρεις ότι ένας άνθρωπος χωρίς καμία εκπαίδευση κατάσκοπου κέρδισε τον Β' Παγκόσμιο Πόλεμο με ψέματα. Ο Χουάν Πουχόλ Γκαρσία ήταν ένας απλός Ισπανός πολίτης. Πήγε στους Βρετανούς και τους ζήτησε να τον κάνουν κατάσκοπο. Τον απέρριψαν 2 φορές. Αποφάσισε να το κάνει μόνος του. Εφήρε 27 φανταστικούς κατασκόπους που δήθεν δρούσαν σε όλη την Βρετανία. Μετακόμισε στη Λισαβόνα. Άρχισε να στέλνει αναφορές στη Γερμανία βασισμένες σε έναν τουριστικό οδηγό της Αγγλίας και ένα πρόγραμμα πορτογαλικών τρένων. Τα ψέματά του ήταν τόσο πιστικά που οι Γερμανοί τον εμπιστεύτηκαν πλήρως. Οι Βρετανοί κατάλαβαν ότι κάποιος έτρεχε μια ανεξάρτητη επιχείρηση παραπλάνησης εναντίον της Γερμανίας. Τον βρήκαν και τελικά τον προσέλαβαν. Την ημέρα της απόβασης στη Νορμανδία το 1944, τα ψεύτικα μηνύματά του έπεισαν τους Γερμανούς να κρατήσουν τις τεθωρακισμένες μεραρχίες τους μακριά από τις παραλίες. Η Γερμανία του έδωσε τον Σιδηρούν Σταυρό. Η Βρετανία του έδωσε το τάγμα της Βρετανικής Αυτοκρατορίας. Μετά τον πόλεμο, παρουσίασε τον δικό του θάνατο ως πραγματικό και εξαφανίστηκε στη Βενεζουέλα. Ένας ερασιτέχνης που αποφάσισε ότι οι επαγγελματίες δεν ήταν αρκετοί.